Και τώρα, φίλες και φίλοι, θα πρέπει να αναφέρουμε όλους αυτούς οι οποίοι συμμετέχουν στο Δήμο Σταυρούπολης και σήμερα μας τιμούν με την παρουσία τους. Μαζί μας είναι και τιμάμε την παρουσία του, την εκδήλωση, ο Αντιδήμαρχος Πολιτισμού Κώστας Μπακατζής, η Πρόεδρος του Αθλητικού Οργανισμού, εντεταλμένη αθλητισμού Δημοτική Σύμβουλος Κατερίνα Μαρταβαλτζή, ο Πρόεδρος του ΚΑΠΗ και της Σχολικής Επιτροπής, Δημοτικός Σύμβουλος Βασίλης Αναστασιάδης. Παρευρίσκονται επίσης οι Δημοτικοί Σύμβουλοι Δημήτρης Πασχαλίδης, Κώστας Καλταβερίδης, ο οποίος προηγουμένως τον αναβάθμισα εκ παραδρομής αντιδήμαρχο, του ευχόμαστε και αντιδήμαρχο λοιπόν, και ο Τριαντάφυλλος Ζυγανιτίδης. Επίσης είναι παρόν ο Πρόεδρος της Ένωσης Γονέων του Δήμου, Νίκος Σιδηρόπουλος. Παρόν επίσης είναι ο Πρόεδρος του Συλλόγου Ακρίτες του Πόντου Σταυρούπολης, Παύλος Γαλεγαλίδης. Νίκος Σεμενίδης. Τους ευχαριστούμε για την παρουσία τους και για την τιμή που κάνουν σε αυτή την εκπληκτική βραδιά. Και τώρα, φίλες και φίλοι, θα σας καταστήσω κοινωνούς του βιογραφικού του Φάνη Κουρουκλίδη, όπου θα γνωρίσετε όχι μόνο το λιράρι, τον άξιο λιράρι, το άξιο τέκνο του Πόντου, αλλά και τον άνθρωπο λιράρι από τα πρώτα του βήματα, από τα παιδικά του χρόνια έως τα σημερινά. Ο Φάνης Κουρουκλίδης γεννήθηκε στις 20 Δεκάτου του 1976 στην Παναγία Φανερωμένη του Δήμου Θεσσαλονίκης από γονείς Ποντίους, την Αλεξάνδρα Χριστοφορίδου και τον Άγγελο Κουρουκλίδη. Έχει άλλα δύο αδέρφια, τον Σταύρο που είναι και ο πρωτότοκος και τη Μαριάννα που είναι η μικρότερη της οικογένειας. Η καταγωγή του πατέρα του είναι από το Πολυδένδρη Ασκού Λαγκαδά του νομού Θεσσαλονίκης. Η καταγωγή της μητέρας του είναι από το Φίλιρο Θεσσαλονίκης. Η προσφυγική καταγωγή του από την πλευρά του πατέρα του είναι από το Ακτάς των Κωτιώρων. Από την πλευρά της μάνας του είναι από την περιοχή του Κάρς και της Αντά της Τραπεζούντας. Τα πρώτα του παιδικά χρόνια τα έζησε στην Παναγία Φανερωμένη, όπου σε ηλικία 6,5 χρονών και με την παρότρινση της πολυαγαπημένης του μητέρας Αλεξάνδρας διδάχτηκε για πρώτη φορά την ποντιακή λύρα. Στα χρόνια που ακολούθησαν αναδείχθηκε το φυσικό του ταλέντο και σε ηλικία 12 ετών έγινε ο πιο μικρός επαγγελματίας λιράρης του ποντιακού ελληνισμού. Δάσκαλός του στα πρώτα του βήματα είναι ο θείος του Σταύρος Κουρουκλίδης. Στη συνέχεια και για 3 με 4 χρόνια τον ανέλαβε ο δάσκαλος των δασκάλων Τάκης Σαχινίδης, ο οποίος ουσιαστικά γαλούχησε και ενέπνευσε το μικρό του μαθητή, διαμορφώνοντας το παίξιμό του στη λύρα. Αργότερα, μελετώντας το παίξιμο του καταξιωμένου καθόλα και σεβαστού λιράρη Παναγιώτη Ασλανίδη, δεξιοτέχνη του δοξαριού, βελτίωσε ακόμη περισσότερο την ήδη αξιόλογη τεχνική του. Η πρώτη του επαγγελματική δουλειά στα ποντιακά μαγαζιά έγινε στο πλευρό του Τάκη Παπαδόπουλου, που τον βοήθησε αμέριστα στα πρώτα του αυτά βήματα. Η πρώτη αυτή και συνάμα ιστορική για το Φάνη Κουρουκλίδη συνεργασία σε ηλικία μόλις 12 χρονών έγινε στο Κέντρο Φαντασία το Σεπτέμβριο του 1988 στον Κορινό Κατερίνης. 2 χρόνια αργότερα, το 1990, και αφού απέσπασε την αποδοχή του κόσμου με την πρώτη επιτυχημένη εμφάνισή του, συμμετέχει στο μουσικό σχήμα του Κέντρου Πλατανάκια στη στροφή του Φιλήρου, πάλι στο πλευρό του Τάκη Παπαδόπουλου. Τα επόμενα 2 χρόνια έως το 1992 απουσιάζει από την νυχτερινή ζωή, συμμετέχοντας μόνο σε γάμους, βαφτίσεις και εκδηλώσεις δήμων και κοινοτήτων, καθώς και εκδηλώσεων των ποντιακών σωματείων, μαζί με τον αξιόλογο ερμηνευτή Θέμη Ιακωβίδη. Το 1993 και για 1 χρόνο εγκαθίσταται στην Αθήνα, όπου και συμμετέχει στον Ποντιακό Σύλλογο Αργοναύτες Κομνηνή Καλιθέας, μαζί με τον σπουδαίο χοροδιδάσκαλο Χρήστο Θεοδωρίδη.
Παράλληλα εργάζεται στο Ποντιακό Κέντρο Πρόσφυγας, ιδιοκτησίας του Γρηγόρη Τσαλγατίδη, μαζί με τους Γιάννη Τσανάκαλη λύρα τραγούδι και το Βασίλη Πασχαλίδη τραγούδι. Το 1994 στο Νεοειδρυθέν Κέντρο Κάστρο, ιδιοκτησίας και αυτό του Γρηγόρη Τσαλγατίδη, συνεργάζεται με τον Στάθη Νικολαίδη και τον Μιχάλη Καλιοτζίδη. Το 1994 επιστρέφει πίσω στη γενέτειρά του Θεσσαλονίκη, όπου και εργάζεται στην Ποντιακή Ταβέρνα Παρακάθ με συνεργάτες τους ιδιοκτήτες και τραγουδιστές Αχιλλέα Βασιλιάδη, Γιάννη Κουρτίδη και Κώστα Σιαμίδη. Μετά από 3-4 μήνες και με μια καθόλου επιτυχή συνεργασία, αποχωρεί και εντάσσεται στο μουσικό σχήμα του Ποντιακού Κέντρου Λεμόνα, έπειτα από πρόταση του Χρήστου Παπαδόπουλου, με συνεργάτες τον αείμνηστο Θεόδωρο Παυλίδη και τον Μπάμπη και Μανετζίδη την περίοδο 94-95. Το 1996-1997 εργάζεται πάλι στο πλευρό του Χρήστου Παπαδόπουλου και στο Κέντρο Κοσμοκίνηση. Το 1996 απέχει από την νυχτερινή ζωή λόγω πένθους του συνεργάτη του Χρήστου Παπαδόπουλου. Τέλη του 1996 με αρχές του 1997 επανέρχονται ως σχήμα, επιστρέφοντας στην κοσμοκίνηση και στη νυχτερινή ζωή της πόλης. Το 1997 με 1998 το επιτυχημένο δίδυμο εμφανίζεται στο Κέντρο Λεμόνα, συνεχίζοντας την ανωδική πορεία του, παρέα αυτή τη φορά με τον Γιάννη Χριστοδουλίδη. Τέλη του 1998 και μετά από 3 συνεχείς αναβολές δίνεται στο Χακί. Υπηρετεί τη στρατιωτική του θητεία στο πεζικό με ειδικότητα οδηγού ερπιστριοφόρου. Απολύεται τον Ιούλιο του 1999 και συνεχίζει τις καλοκαιρινές του εμφανίσεις σε γάμους, πανηγύρια και τοπικές εκδηλώσεις ποντιακών συλλόγων. Τέλη του 1999 με αρχές του 2000 και 2001 εμφανίζεται στο οικογενειακό κέντρο Πόρτες με τον Γιώργο Σιδηρόπουλο και τον Γιάννη Χριστοδουλίδη. Αυτή η περίοδος του 2000 θα είναι και η πιο τραγική στη ζωή του ευαίσθητου λιράρη Φάνη Κουρουκλίδη. Μετά από εγκεφαλικό επεισόδιο, αφήνει την τελευταία της πνοή η πολυαγαπημένη του μητέρα Αλεξάνδρα στις 16 Δευτέρου του 2000. Το 2002 είναι η απαρχή μιας συνεργασίας με τον Θόδωρο Παυλίδη σε γάμους, πανηγύρια και εκδηλώσεις συλλόγων. Μια συνεργασία που έμελε να πραγματοποιηθεί και να γίνει πράξη μετά από κυοφορία 15 ολόκληρων χρόνων. Το χειμώνα του ιδίου χρόνου εμφανίζεται σε περίοδο τετραμήνου στην πύλη Αξιού, όπου μαζί με άλλους αξιόλογους λιράριδες άνοιγε το πρόγραμμα του μεγάλου ερμηνευτή Βασίλη Καρά. Το 2003 βιώνει σε σχετικά σύντομο χρονικό διάστημα από το χαμό της μητέρας του και το χαμό του στενού του φίλου και συνεργάτη αημνής του πλέον Θεόδωρου Παυλίδη. Ο επί πολλά έτη επιστήθιος φίλος του σκοτώνεται σε τροχαίο ατύχημα, παραμονή της πρεμιέρας στο Κέντρο Μήθριο, όπου και θα εμφανίζονταν. Οι στιγμές δύσκολες, μα η ζωή δεν σταμάτησε να κυλά. Έτσι τη θέση του εκλειπώντος παίρνει ο επίσης καλός του φίλος Γιάννης Χριστοδουλίδης. Το 2004 συνεργάζεται για πρώτη φορά με τον εκλεκτό καλλιτέχνη Σταύρο Σαββίδη, ιδιοκτήτη του Κέντρου Ακρίτας Παλάς, στην πατρίδα Βερίας. Στο σχήμα συμμετέχει επίσης και ο Μιχάλης Κουρτίδης, λύρα τραγούδι, και την ίδια χρονιά, 2004 και στις 26 Έκτου του 2004, ενώνεται με τα ιερά δεσμά του γάμου με την επί σειρά ετών σύντροφο της ζωής του Μαρία Μακρύδου. Το 2005 και 2006 εμφανίζεται στο Κλαμπ Χαμάμ μαζί με τον Χρήστο Παπαδόπουλο και τον Γιώργο Σασκαλίδη. Παράλληλα δημιουργεί τη Σχολή Απόλλων, όπου διδάσκει λύρα στα μικρά και μεγάλα Ποντιόπουλα. Το 2006 και 2007 τον βρίσκει στο Δυτικό Μέγαρο με τον Κώστα Θεοδοσιάδη και εντάσσεται στο δυναμικό του Κέντρου Κοσμοκίνηση μαζί με τον ιδιοκτήτη του Γιώργο Σιδηρόπουλο. Στις 21 Έκτου 2008 η οικογένεια του Φάνη Κουρουκλίδη αποκτά το πρώτο της παιδί, την Αλεξάνδρα, που ενσαρκώνει και καλύπτει τον άδικο χαμό της αγαπημένης του μητέρας. Το 2008-2009 εμφανίστηκε στο Κέντρο Μήθριο μαζί με τον Κώστα Θεοδοσιάδη και τον Φεβρουάριο του 2009 βρίσκεται στην πατρίδα Βερίας και στο Κέντρο Ακρίτας Παλάς μαζί με τον Κώστα Θεοδοσιάδη. Μέχρι και σήμερα ζει και εργάζεται στη Θεσσαλονίκη, έχοντας στο πλάι του τη σύντροφο της ζωής του Μαρία και την πολυαγαπημένη του κόρη Αλεξάνδρα. Από μικρός ακόμη συνεργάστηκε με το Σύλλογο Καλιθέας Οικαιών, όπου μάθαινε στη λύρα τους ποντιακούς χορούς από τον Γιώργο Κωσυφίδη με το μεγάλο και μικρό χορευτικό. Συνεργάστηκε επίσης με το Σύλλογο Ένωση Ποντίων Πολύχνης, με τον Γιάννη Πιλαλίδη,
με τον Σύλλογο Λευκοτοπητών Θεσσαλονίκης